Καλησπέρα σε όλη την ομάδα, Santos Gamer back από εδώ πέρα. Μετά από 6 ολόκληρους μήνες ξανανεβάζουμε βίντεο στο κανάλι. Δυστυχώς δεν μου ήρθε ιδέα στο τι να κάνω αυτό το κανάλι, δεν μου έβγαινε άλλη έμπνευση τέλος πάντων. Οπότε θα παίξουμε Grow Garden, θα ανεβάσουμε ένα βιντεάκι εδώ, Grow Garden. Λοιπόν, καθίστε να το ψάξουμε, όχι το Grow Garden 2, το Grow Garden το κανονικό. Καθίστε να χαμηλώσω λίγο τον ήχο. Να μην γίνει μαλακία και θα με κάνα copyright. Λοιπόν. Να. Και επειδή έχω παρατηρήσει ότι ανεβαίνουν πολύ γρήγορα έγγραφες σε αυτό το κανάλι, είμαστε 139 subs συγκεκριμένα αυτή τη στιγμή. Οπότε είπα ρε φίλε, γιατί να με το κάνω ρε φίλε. Γιατί όχι, because why not. Οπότε πάμε ρε φίλε, γιατί όχι. Καθίστε λίγο τον ήχο. Θα μου κάνα copyright. Έλα. Οπότε ρε φίλε είπα γιατί όχι. Μόνο. Καθίστε για την τελευταία φορά που παίξα Grow Garden. Φάγαμε copyright οπότε. Music, έλα. Τι γίνεται. Ναι, εντάξει. Οκ, chat συνεχίζουμε. Οπότε αυτό το βίντεο είναι κάπως σαν δοκιμαστικό. Να δω αν τραβάει αυτό το κανάλι για gaming. Αλλιώς δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Αλλιώς δεν ξέρω. Εγώ έχω να ανεβάσω ένα εξάμηνο σε αυτό το κανάλι. Δεν ξέρω. Αλήθεια. Οπότε ρε φίλε, why not. Έχουμε και 7 likes στον κήπο μας. Έχω κάνει κι άλλο Grow Garden. Είναι το δεύτερο Grow Garden που κάνω. Το πρώτο το έχω στο κανονικό κανάλι. Βέβαια τότε δεν ήταν έτσι ο κλίπος μας. Καμία σχέση το τότε με το πριν. Μιλάμε πριν 5 μήνες κάτι. Έκανα Grow Garden βίντεο. Το τελευταίο Grow Garden βίντεο. Οπότε ναι bro. Οπότε chat, πάμε να δούμε πώς θα πάει αυτό το βίντεο. Να θα εξελιχθεί καλά. Και άμα δω ότι πηγαίνει καλά, θα το κάνουμε και αυτό το gaming κανάλι. Δηλαδή όπως το ξεκίνησα. Οπότε θα δούμε ρε φίλε. Κάνουμε ένα δοκιμαστικό τώρα βιντεάκι. Να δούμε πώς θα πάει. Και βλέποντας και κάνοντας. Ωραία. Garden. Τώρα αυτά από αυτά πρέπει να τα βάλουμε. Αλλά πού θα τα βάλουμε. Δεν έχουμε χώρο. Μπορώ να τα ξεριζώσω. Οκ, καλό αυτό. Καλό αυτό chat. Καλό αυτό. Μπορώ να ξεριζώσω κάποια γιατί. Ναι. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλο τύπο. Οπότε είναι chat. Αλλά δεν παράτησα το κανάλι. Μπορεί να μην κάνουμε πλέον βίντεο. Να έχω να κάνω ένα εξάμηνο βίντεο. Αλλά κάνω lives, εντάξει. Το τελευταίο live ήταν πριν 2 εβδομάδες, εντάξει. Δεν το έχω παρατήσει στο κανάλι. Και ούτε πρόκειται να το παρατήσω. Ούτε αυτό, ούτε το κανονικό φυσικά. Εδώ παρατάμε φίλε μου. Έχουμε και από εδώ το κοινό μας. Οπότε ναι. Περιμένετε γιατί να αρχίσουμε να ξυλώνουμε κάποια πράγματα γιατί θέλουμε να κατεβάσουμε λίγο εδώ. Ωραία. Αυτό. Ωραίος. Οπότε
Και σε αυτό το σημείο, μάγκες, θέλω να πατήσετε μία εγγραφή και ένα like και σε αυτό το κανάλι και στο κανονικό. Να πάμε 150 subs. Είμαστε 11 subs μακριά. Οπότε ναι. Ελπίζω να πάει καλά αυτό το βίντεο. Δεν έχω ιδέα πόσα πάει. Έχω 6 μήνες ανενεργό αυτό το κανάλι. Δηλαδή 6 μήνες χωρίς βίντεο. Μόνο lives. Οπότε δεν ξέρω πόσα πάει. Δεν έχω ιδέα πόσα πάει. Ελπίζω να πάει καλά. Ας ελπίσουμε. Πάμε να πουλήσουμε λίγο γιατί. Nice. Golden. Βάλουμε και αυτά μας, bro. Τοποθέτηση. Κάτσε. Ωραία. Ξερίζωνε τώρα. Τώρα ξεριζώνω λίγο. Γιατί να βάλουμε πράγματα. Α, εκεί είναι και πιο εύκολο έτσι. Άμα πάρω σε ένα collect. Επίσης αυτό το κανάλι να ενημερώσω ότι θα κάνω μικρής διάρκειας βίντεο. Δηλαδή 10 λεπτά max. Ναι. Πάντως πάνω από 10 λεπτά θα είναι και στο κανονικό κανάλι πάνω από 10 λεπτά είναι. Εγώ ναι. Μπρο, δεν έχω ιδέα πόσα λεφτά θα βγάλω μετά από αυτό. Πάμε να πουλήσουμε λίγο. Sell. Ναι. Πούλα. Οκ. Οκ. Πουλάμε πάρα πολύ πράγμα. Οκ, έχουμε stock. Οκ. Και να ξεριζώνουμε όμως. Έχουμε πολύ πράγμα chat. Πάρα πολύ πράγμα. Πολύ μεγάλο χείτο έχουμε. Καλά όξε και αυτόν απέναντί μας, αλλά οκ. Πάντως αυτός δίπλα είναι ίδιος με το δικό μου περίπου. Επίσης έχει βγει και το Group Golden 2, αλλά δεν θα κάτσω να το παίξω. Είναι αλήθεια. Το έχω δει, έχω παίξει λίγο, αλλά πιστεύω το κλασικό Group Golden είναι καλύτερο. Πάλτα. Κοιτάξτε τι βγάζουμε, bro. Nice. W, bro. Ξερίζωνε, bro. Ξερίζωνε. Αυτό πάνω το ποτέ. Ξεριζώνουμε. Τα μικρά πάμε. Ωραία, σέλ. Αν απομακρυνθώ, bye. Οκ, κατάλαβα. Όχι, nothing to buy, bro. Τι λέει. Nice. Άντε, μπράβο. Nice. Golden. Είμαι τώρα τι έχουμε. Οκ, τι είναι αυτό. Το βάλουμε στον κήπο. Κοφέτο. Το βάλαμε στον κήπο. Αυτό. Αυτός είναι μαλάκι στο φίλο. Οπ, κάτσε έχουμε. Αυτά τα αφήνουμε στο inventory. Λοιπόν, αυτό να το βάλω. Και δεν μπορώ. Σιγά δεν θα μπορούσα. Εδώ. Θα το πάμε μέχρι το 100 μπένιας. I don't care. Αλήθεια, δεν με νοιάζει. Sell. Πούλα. Είναι το κόμμος, λοιπόν.
Δεν γίνεται να μην το πάρω. Οκ. Στο γεύμα είμαστε καλά, τα αφήνουμε τα. Δεν έχω κουμπίσει. Ένα στόκ, ωραίος. Dragon, αυτόν καλό. Παίρνει ένα κάβα, με νοιάζει. Έχουμε πολλά λεφτά. Μπράβο στον Golden. Αυτό τι κάνει όμως, τι θα βγάλει, άρα δεν έχω ιδέα. Απλά το φυτεύουμε. Πήρα πάρα πολλά εδώ. Πήρα 20 αλλά οκ. Πήγε 11 λεπτά το βίντεο. Πω nice. Βγήκε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ας φυτέψουμε και αυτά και θα κλείσουμε. Nice. Να φυτέψουμε και τα blueberry. Αλλά εντάξει, δεν είναι κάτι δύσκολο αυτό. Όλοι καλή χωράνε. Οκ. Τέλος πάντων, chat, αυτό είναι το βίντεο. What the... Τι θα με στροφίλει. Τι πας. Πώς μου λέει να κόμουν και εγώ αυτό. Όχι. Πρέπει να κάνω τους κήπους. Τέλος πάντων, chat, λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε like, subscribe. Ελπίζω να πάει καλά. Από εσάς εξαλειφθεί αυτό. Κάντε εγγραφή σε αυτό το κανάλι και στο κανονικό. Και τα λέμε.